Ξέρω εγώ τι κάνω, γιατί είχατε παράπονο, δεν εμφανιζόσασταν στα προηγούμενα. Εδώ μας κάνει ναι. Μας έχει πει ήδη ότι έχει τον καλύτερο καιρό. Και εδώ για αυτούς που ξέρουν και συνεχίζουμε, 40 λεπτάκια είμαστε πάνω. Έχουμε ήδη δει τα πρώτα χιόνια εδώ. Συνεχίζουμε η διαδρομή, εντάξει, πολύ στροφιλίκη, αλλά εντάξει παιδιά, μία πρώτη, μία Δευτέρα, μία Τρίτη δεν ξέρει να βγάει. Και βλέπουμε και χιονάκι. Δηλαδή έχει πιάσει. Φτάνουμε, χιονάκι! Χιόνι με ήλιο πούδρα, μαλάκα, τον καλύτερο καιρό. Έτοιμοι να ηλιώσουμε την πεδιάδα. Όλο το βουνό την χαρά επίσης έτοιμη, δηλώνει. Λαλάκι σουρ. Ναι, θα έχουμε vlogging βίντεο snow. Με κωδικό όνομα το Μπουφάν. Χαρά, δεν είναι φασισμένη. Έχεις πέσει από το lift και δεν έχεις αντοχές. Μεγάλη επιτυχία, μπράβο μας. Τέλος η ομάδα και το τελεφερί και οδεύουμε για Σαμαρίνα.